Αν για 30 μέρες κανένας αγρότης στον κόσμο δεν πήγαινε στο χωράφι, ούτε σπορά, ούτε πότισμα, ούτε συγκομιδή, πόσο γρήγορα θα το καταλάβαινες? Ημέρα 3 και όλα είναι φυσιολογικά. Ημέρα 7 και οι ελλείψεις μικρές. Ημέρα 12 οι τιμές αρχίζουν να αλλάζουν και κανείς δεν πανικοβάλλεται. Γιατί κανείς δεν έχει καταλάβει τι συμβαίνει. Το σούπερ μάρκετ δεν είναι παραγωγός, είναι ο τελευταίος κρίκος. Και όταν σταματάει η αρχή της αλυσίδας, δεν ακούς θόρυβο, ακούς κενό. Το Παγκόσμιο Σύστημα Τροφίμων λειτουργεί με ροή, σπορά, συγκομιδή, μεταποίηση, μεταφορά, διανομή και ράφη. Δεν υπάρχουν αποθήκες θαύματα. Οι περισσότερες αλυσίδες λιανικής λειτουργούν με περιορισμένο απόθεμα. Η κατανάλωση συνεχίζεται, η παραγωγή όχι. Το φαγητό δεν περιμένει. Κινείται κάθε μέρα. Αν σταματήσει η είσοδος στο σύστημα, η έξοδος συνεχίζει και συνεχίζει μέχρι να αδειάσει. Και αυτή η χρονική απόσταση είναι το σημείο πίεσης. Μέχρι εδώ ίσως σκέφτεσαι. Εντάξει μωρέ, θα λείψουν κάποια προϊόντα. Κι όμως, ημέρα 18. Δεν λείπει πρώτα το ψωμί, λείπει η ζωοτροφή. Και όταν λείπει η ζωοτροφή, δεν επηρεάζεται μόνο το κρέας, επηρεάζεται το γάλα, επηρεάζεται το τυρί, επηρεάζεται το γιαούρτι. Η γεωργία δεν παράγει μόνο τρόφιμα. Παράγει τις βάσεις της κτηνοτροφίας. Και η κτηνοτροφία τροφοδοτεί ολόκληρη τη βιομηχανία τροφίμων. Δεν είναι γραμμή, είναι πλέγμα. Σιτηρά ταξιδεύουν από ήπειρο σε ήπειρο. Ζωοτροφές εισάγονται. Πρώτες ύλες διακινούνται διεθνώς. Το σύστημα είναι αλληλεξαρτώμενο. Αν η γεωργία σταματήσει παγκόσμια, δεν υπάρχει εναλλακτική ροή. Δεν υπάρχει plan B αποθήκη. Το πρόβλημα δεν είναι ότι τελειώνει το φαγητό. Το πρόβλημα είναι ότι σταματάει η ανανέωση. Και χωρίς ανανέωση, η αλυσίδα στεγνώνει. Σκέψου το αλλιώς. Αν για 30 ημέρες σταματούσε το ίντερνετ, θα το καταλάβαινες αμέσως. Αν πάλι για 30 ημέρες σταματούσε η γεωργία, θα το καταλάβαινες αργά. Και αυτό είναι πιο επικίνδυνο. Γιατί το αόρατο δεν προκαλεί πανικό, προκαλεί καθυστέρηση. Η γεωργία δεν λειτουργεί με ημερολόγιο γραφείου. Λειτουργεί με εποχές. Αν χαθεί η σπορά, χάνεται ο κύκλος. Αν χαθεί η φροντίδα, μειώνεται η παραγωγή. Δεν κάνεις restart, δεν κάνεις update, η φύση δεν συγχρονίζεται με deadlines. Το θέμα δεν είναι οι 30 ημέρες. Είναι η μετατόπιση ολόκληρου του αγροτικού χρόνου. Και αυτή η μετατόπιση μπορεί να επηρεάσει μήνες παραγωγής. Όχι, δεν θα βλέπαμε σενάριο αποκάλυψης. Αλλά οι τιμές θα αυξάνονταν. Η αβεβαιότητα θα μεγάλωνε. Οι πιο ευάλωτες χώρες θα πιέζονταν πρώτες. Γιατί η τροφή είναι σταθερότητα. Και η γεωργία είναι η αρχή αυτής. Δεν σκεφτόμαστε τη γεωργία όταν λειτουργεί. Τη σκεφτόμαστε όταν λείπει. Το ερώτημα δεν είναι τι θα γινόταν αν σταματούσε για 30 ημέρες. Το ερώτημα είναι πόσο εξαρτημένοι είμαστε από κάτι που θεωρούμε δεδομένο.